Γεια σας φίλοι μου, καλημέρα στην πρωινή μου παρέα. Τι θα κάνουμε σήμερα? Θα κάνουμε αυτόν εδώ τον τύπο. Γιατί μου έχετε ζητήσει πάρα πολύ να φτιάξουμε μαζί έναν Άγιο Βασίλη. Λοιπόν, το φτιάξαμε τον Άγιο Βασίλη. Έχει γίνει ένας κούκλος. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Τα υλικά του είναι πολύ απλά, δηλαδή είναι ένα ντόλτσε μαύρο, ένα ντόλτσε κόκκινο, ένα άσπρο, ένα εκρού, λίγο παρί που θα περιέχεται στο kit, λίγο κρυσταλλάκι κίτρινο για τη ζωνούλα του, γέμιση, το βελονάκι μου είναι 4,5, έτσι, 4,5, 2 ματάκια, κάπου εδώ είναι, και εγώ χρησιμοποίησα και κόλλα, εντάξει, για τα ματάκια, χρησιμοποίησαμε κόλλα αρκετή, εσείς μπορεί να βάλετε ό,τι κόλλα θέλετε, έτσι. Λοιπόν, αυτά είναι τα υλικά απλά. Εγώ επειδή τον έφτιαξα, χρησιμοποίησα τα υλικά αυτά. Τι είδα όμως? Ότι αυτά τα υλικά φτάνουνε, αυτά όπως τα βλέπετε, φτάνουνε για 2 Αγιοβασίλειδες. Οπότε να ξέρετε ότι το kit αυτό θα φτιάξει 2 Αγιοβασίλειδες. Έτσι θα έχει τα υλικά αρκετά για να γίνουν 2. Γιατί είναι αμαρτία από το Θεό να ανοίξουμε τα κουβάρια και να πάνε χαμένα. Οπότε μπορούμε άνετα να κάνουμε 2, να κρατήσουμε να κάνουμε δώρο ή στα 2 γονάκια μας ή οπουδήποτε, έτσι. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς θα το φτιάξουμε αυτό τον Κύριο. Πάμε. Καθαρίζω εδώ και έρχομαι. Πάμε να τον φτιάξουμε, λοιπόν. Βάζουμε 5, ξεκινάμε τα παπουτσάκια του, έτσι. Λοιπόν, σφίγγουμε και κάνουμε 5 αλυσιδούλες. 1, 2, 3, 4, 5 αλυσιδούλες. Μπαίνουμε εδώ και κάνουμε 1 στο προηγούμενο και βάζουμε τον ποντοδείκτη μας εδώ για να ξέρουμε. 1, 2, 3. Στην επόμενη θηλιά λοιπόν από το βελονάκι μας κάναμε 3. Πάμε. 1, 2 και στον τελευταίο μας πόντο κάνουμε 3. 1, 2, 3. Αυτή είναι η πατούσα από το παπουτσάκι μας. Λοιπόν, κάνουμε 2 ακόμα αντίθετα, εκεί που έχουμε ξαναπατήσει, πατάμε και κάνουμε 1. Είναι σαν τα παπουτσάκια τα παιδικά. 2 και κλείνουμε τον κύκλο μας στον πρώτο πόντο, εκεί που έχουμε βάλει τον ποντοδείκτη μας. Εκεί. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, κάνουμε 1 στον αέρα και πατάμε στο ίδιο μέσα και κάνουμε 1, βάζουμε τον ποντοδείκτη μας πάλι, 2 στο επόμενο και 3 στο επόμενο. Είναι τα 3 που είχαμε βάλει όταν ξεκινήσαμε. Λοιπόν, εδώ είναι τα 2, 1, 2 και αυτές είναι οι 3 αυξήσεις που κάναμε στην άλλη πλευρά του παπουτσιού μας. Οπότε πάμε να διπλασιάσουμε τώρα. Εδώ θα κάνουμε 2 εδώ, 2 εδώ και 2 εδώ. Και μας έχουν μείνει και τώρα οι 2 πόντι από εδώ. 1, 2. Το γυρίζουμε για να βλέπουμε καλά και πάμε να ενώσουμε εκεί που έχουμε βάλει τον ποντοδείκτη μας. Αυτό λοιπόν είναι η πατουσίτσα του Αγίου Βασίλη μας. Τώρα λοιπόν πάμε να το κλείσουμε, να το κάνουμε μποτάκι. Λοιπόν, ένα στον αέρα. Εδώ πατάμε κανονικά τα 3 της πίσω μεριάς μας. Θα σας τα δείξω μετά σε σχεδιάγραμμα γιατί είναι μαύρο, αλλά η μπότα δεν μπορεί να γίνει και άλλο χρώμα. Αναγκαστικά. 2, 3. Αυτή είναι η πίσω πλευρά. Αυτή δεν την πειράζουμε. 2 τα πλαϊνά μας.
Και εδώ λοιπόν τώρα θα αρχίσουμε να κλείνουμε. Ανοίξαμε πρώτα, τα κάναμε τα 3 6 και τώρα τα 6 θα τα κάνουμε πάλι 3. Παίρνουμε 2 μαζί. 1, 2, 3. Τα κλείσαμε πάλι. Θα κάνουμε και 1. Αυτό το μπορούμε να το βάλουμε μέσα, δεν μας πειράζει. 1, 2 και ενώνουμε με το πίσω μέρος. Εκεί που έχουμε τον ποντοδείκτη μας. Λοιπόν, και άλλη μία σειρούλα και τελειώσαμε την ποτούλα μας. Ωραία. Λοιπόν, βάζουμε εδώ τον ποντοδείκτη μας. Λοιπόν, κάνουμε πάλι 1 στην ίδια τρυπούλα, γυρίζουμε τη σειρά μας δηλαδή, αλλάζουμε σειρούλα. 1, 2, 3 είναι τα πίσω. 1, 2 είναι τα πλαϊνά. Και πάμε τώρα τα 3 που μας έχουν μείνει τα μπροστινά να τα κλείσουμε όλα μαζί. 1, 2, 3. Όπα, να το πιάσουμε και το τρίτο. Εκεί. Αυτά λοιπόν είναι η μύτη μας τώρα, του παπουτσιού μας. Τα κλείνουμε όλα μαζί. Εκεί. Μας έχουν μείνει λοιπόν 2 πόντι εδώ. 1, 2. Και τελείωσε η μποτούλα μας. Νάτι. Βλέπετε, αυτό θέλουμε. Λοιπόν, πάμε να το γράψουμε σε ένα χαρτάκι να το δούμε. Λοιπόν, βάλαμε 5. 1, 2, 3, 4, 5 και μπήκαμε σε αυτό και κάναμε 3, αν θυμάστε. Κάναμε το 5ο και μπήκαμε εδώ, έτσι, και κάναμε 3. 2 ίσια και άλλα 3 μπροστά. Αυτή είναι η μπροστινή πλευρά του παπουτσιού μας. Άλλα 2 εδώ. Στην επόμενη σειρούλα ενώσαμε εδώ και κάναμε πάλι 3 πίσω. Δεν τα αλλάξαμε το πίσω μέρος. 2 εδώ και αυτό λοιπόν το διπλασιάσαμε. 2 εδώ και κλείσαμε τη σειρά μας. Στην επόμενη σειρούλα κάναμε πάλι 3 εδώ, 2 εδώ και αυτά τα 2 τα κλείσαμε μαζί. Και τελειώσαμε τη σειρούλα μας. Στην επόμενη τώρα σειρούλα και τελευταία δηλαδή, γιατί είναι 4 σειρές στο παπουτσάκι, κάνουμε 1, 2, 3 εδώ, 2 εδώ κανονικά. Αυτά τα 3 τα κλείνουμε μαζί. Έτσι. Και συνεχίζουμε 2 και κλείνουμε εδώ. Αυτή είναι η διάταξη. Δηλαδή, αυτά και αυτά δεν τα πειράζουμε. Κάνουμε 3, 2, 2 και το μπροστινό απλώς. Από τα 3 που έχουμε τα κάνουμε 6, μετά τα ξανακάνουμε 3 και τα κλείνουμε όλα μαζί. Αυτή είναι η μποτούλα του. Έτσι. Αυτή είναι η μπότα. Τώρα λοιπόν πόσους πόντους έχουμε. Έχουμε 3 και 2, 5 και 2, 7 και ένας εδώ ο κεντρικός 8 πόντους. Εντάξει. Λοιπόν, μόλις φτάσαμε στους 8 πόντους, αλλάζουμε χρώμα. Και θα βάλουμε τώρα το άσπρο μας. Λοιπόν, για να αλλάξουμε νήμα, τι έχουμε πει ότι κάνουμε. Πάμε μία κίνηση πίσω. Το θυμάστε που το έχουμε πει. Μία κίνηση πίσω και αντί να το ολοκληρώσουμε με το μαύρο, τα ολοκληρώνουμε με το άσπρο. Εκεί. Σφίγγουμε λίγο το μαύρο. Εκεί. Και πάμε τώρα να κάνουμε 2 σειρούλες με τα 8, αλλά με λευκό. 1, 2, η στενοπός τελείωσε, παιδιά, γιατί το μαύρο δεν το βλέπετε, το ξέρω, αλλά ευτυχώς γι' αυτό σας έδωξα το σχεδιάγραμμα για να σας είναι πάρα πολύ εύκολο. 3, 4, 5, 1 λεπτό να το βρω κι εγώ, 6, να τα βρήκαμε.
7, 8 και επιτέλους μπορούμε να κόψουμε το μαύρο και να αρχίσουμε να πλέκουμε σαν άνθρωποι. Αλλά τι να κάνουμε που δεν γινόταν να μην βάλουμε μαύρο. Λοιπόν, το μαύρο το κόβουμε λίγο μακρύ και το βάζουμε μέσα. Δεν έχουμε πρόβλημα. Το σκουντάμε να μπει μέσα γιατί έτσι κι αλλιώς θα το γεμίσουμε μετά. Ωραία. Και ηρεμήσαμε τώρα. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλη μια σειρά άσπρο. 2 σειρούλες είναι οι άσπρες, έτσι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Εδώ δεν το ολοκληρώνουμε, έχουμε πει, γιατί θα κάνουμε και 2 σειρούλες κόκκινες. Λοιπόν, πάμε στο κόκκινο. Ωραία. Πάμε να κάνουμε και 2 σειρούλες κόκκινες. Εκεί σφίγγουμε το άσπρο και πάμε να κάνουμε 2 σειρούλες κόκκινες. Πάλι με τα 8. Λοιπόν, κάντε μου και τις 2 σειρούλες τις κόκκινες. Είναι πολύ εύκολο τώρα. Και ανοίγω να δούμε το ένα ποδαράκι μας και να κάνουμε και το δεύτερο ακριβώς το ίδιο θα μου κάνετε. Τελειώσαμε και το δεύτερο μποτάκι μας. Εγώ τελείωσα και το δεύτερο. Το κόβουμε μακρύ γιατί θα χρειαστεί να το ράψουμε. Και τραβάμε. Ωραία. Τώρα λοιπόν ήρθε η ώρα, να τα. Ήρθε η ώρα να τα γεμίσουμε. Τι θα κάνουμε? Πάρω το ψαλίδι από εδώ. Λοιπόν, θα βάλουμε μέσα γέμιση εδώ. Θα τη σκουντήσουμε λίγο με το χεράκι μας. Εκεί και θα γεμίσουμε πολύ καλά τον πάτο. Εκεί. Θα την πιέσουμε να μπει στη μητούλα. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν σιγά σιγά θα το γεμίσουμε όλο το μποτάκι μας πολύ καλά, έτσι. Θέλω πολύ καλά να μου το γεμίσετε και τα 2 μποτάκια. Τελειώσαμε τα μποτάκια του, να τα. Τα αφήνουμε στην άκρη για να αρχίσουμε τώρα το σωματάκι του. Λοιπόν, πάμε να τα αφήσουμε αυτά στην άκρη, τα γεμίσαμε. Και πάμε εδώ τώρα να αρχίσουμε το σωματάκι του. Επειδή είπαμε ότι αυτό το νήμα είναι λίγο περίεργο, θα κάνουμε την αρχή με τον άλλο τρόπο. Γιατί με τη μαγική θηλιά θα μας μαδίσει πάλι. Λοιπόν, το σφίγγουμε και είπαμε, κάνουμε την πονηριά. Τραβάμε λίγο και κάνουμε 1 και 1, 2 και μπαίνουμε στο πρώτο, εδώ και κάνουμε 6. Για να μην μπεδευόμαστε, γιατί δεν γίνεται. 2, 3, 4, 5, 6. Τι κάνουμε λοιπόν όταν ανοίγουμε τον κύκλο? Διπλασιάζουμε τους 6 πόντους μας και τους κάνουμε 12. Εδώ λοιπόν σας έχω και το σχεδιάγραμμα, το οποίο θα το καθαρογράψω μετά. Σας έχω και την πατούσα, σας έχω όλα. Λοιπόν, από το 6 τα κάνουμε 12. Δηλαδή μπαίνουμε στο πρώτο, το πιάνουμε καλά για να μην μας φύγει εκεί και βάζουμε 2 μέσα στο κάθε ένα και γίνονται 12. Μέχρι το τέλος της σειρούλας μου κάνετε 2, 2, 2, 2. Στο επόμενο πώς είπαμε ότι ανοίγουμε τον κύκλο? 1 μόνο του, 2 μαζί. Πάμε να το κάνουμε. 1 μόνο του, 2 μαζί στο επόμενο. 1 μόνο του, 2 μαζί στο επόμενο. Έτσι μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Είμαστε εδώ. 2 μόνα τους, 2 μαζί. Σε αυτή τη σειρούλα και θα έχουμε 24 πόντους. Λοιπόν, πάμε. 1, 2 μόνα τους, 2 μαζί.
2 μόνα τους, 2 μαζί στον ίδιο πόντο, μέχρι το τέλος της σειράς. Λοιπόν, πάμε στα 3 μόνα τους και 2 μαζί. Πάμε εδώ. Έτσι, εκεί. Φύγαμε. 1, 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί, στον ίδιο πόντο. Λοιπόν, 3 πάλι μόνα τους. Και 2 μαζί στον ίδιο πόντο. Μέχρι το τέλος της σειράς. Και πάμε τώρα στα 4 μόνα τους εδώ και 2 μαζί. Θέλω να σας δείχνω συγχρόνως και το πατρόνι για να το έχετε μπροστά σας. 1, είναι όλο το έχω βγάλει σε επίτηδες για να το βλέπετε. 3, 4 και 2 μαζί. Και εκεί τελειώνουν οι αυξήσεις μας. Δεν τον κάνουν πιο χοντρούλι. Φτάνει. Τέσσερα και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς και αυτό. Εντάξει, λοιπόν, φτάστε μου μέχρι το τέλος της σειράς και ανοίγουμε. Στην επόμενη σειρούλα λοιπόν τώρα πλέκουμε με όλους τους πόντους που έχουμε χωρίς να κάνουμε αυξήσεις στον πίσω πόντο. Εκεί. Το τέντωσα, βλέπετε τι έχω κάνει και έχει γίνει στρογγυλούλι. Το τέντωσα και ίσιοσε. Έτσι. Δηλαδή όταν λέμε τέντομα εννοούμε αυτό. Και αμέσως ισιώνει. Λοιπόν, 1. Πάμε μέχρι το τέλος της σειράς στον πίσω πόντο, έτσι. Όχι στον μπροστινό, αφήνουμε τον μπροστινό γιατί θα το χρειαστούμε και πάμε στον πίσω πόντο. Λοιπόν, εδώ τελειώσαμε τη σειρούλα. Κοιτάξτε τι έχει μείνει, έχει μείνει ο μπροστινός ο πόντος. Εδώ λοιπόν θα πάμε να του κάνουμε τη γούνα της κάπας του. Πώς θα την κάνουμε, μπαίνουμε εδώ, στον μπροστινό τον πόντο. Πρέπει να το πιάσουμε εκεί και θα μου πλέξετε ένα στον αέρα. Ξαναμπαίνουμε γιατί θα ξεκινήσουμε σειρά. Θα μου πλέξετε 2 σειρούλες στον πόντο που έχουμε αφήσει. Το βλέπετε, νάτος ο πόντος. Εγώ πιάνω και λίγο το τσουτσουνάκι αυτό, να το στερεώσουμε. Λοιπόν, αυτό. Γύρω γύρω θα μου κάνετε 2 σειρούλες άσπρες. Γιατί έχουμε να κάνουμε δουλίτσα τώρα εδώ κάτω, έτσι. Λοιπόν, κάντε μου 2 σειρούλες άσπρες. Αυτή και άλλη μία και ανοίγω να συνεχίσουμε. Τελειώσαμε και τη δεύτερη σειρά με το άσπρο. Βγάζουμε το ποντοδείκτη μας. Κάνουμε ένα βουβό εδώ. Και το κλείνουμε. Κάνουμε και ένα έτσι για να μην μας φύγει. Το τραβάμε και το στερεώνουμε. Αυτή είναι η καλή μας πλευρά, άρα αυτό θα πρέπει να το βγάλουμε από εδώ. Καλά, καλά. Ωραία, από την πίσω πλευρά. Και για να το εξαφανίσουμε θα το φέρουμε μέσα. Καταλάβατε, αυτή θα είναι η ανάποδη. Να βάλουμε και αυτό από εδώ. Εκεί. Τα μαζέψαμε όλα στην ανάποδη πλευρά. Εδώ είναι η καλή. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα, έχουμε δουλίτσα. Δηλαδή, τώρα θα πάμε στην καλή πλευρά και θα ράψουμε τα παπουτσάκια του. Λοιπόν, εδώ είναι το πίσω μέρος. Φέρνουμε εδώ τα παπουτσάκια του. Εκεί, δίπλα στην τρυπούλα την κεντρική και αρχίζουμε να ράβουμε. Γύρω, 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 τα στερεώνουμε πολύ καλά. Εκεί. Λίγο από εδώ και λίγο κάτω. Έτσι. Λοιπόν, και τα 2 ποδαράκια
καλά, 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 μου τα στερεώνετε γύρω-γύρω. Λίγο από εδώ, βλέπετε, και λίγο κάτω. Πολύ καλά. Και τα δύο ποδαράκια. Το άλλο ποδαράκι ακριβώς στην αντίθετη πλευρά, έτσι. Ψάμε και τα ποδαράκια του είναι έτοιμος. Τι μας μένει τώρα? Να στερεώσουμε αυτό. Έχω κόψει ένα δισκάκι, το οποίο το έχω μετρήσει ακριβώς στις διαστάσεις αυτές. Εγώ το έχω βγάλει με τα δικά μου τα μέτρα 11,5 διάμετρο. Τώρα, ανάλογα πώς πλέκεται, εσείς θα μου μετρήσετε να βγαίνει ένα δισκάκι, ώστε να κάτσει μέσα, να είναι πολύ σταθερός ο Άγιος Βασίλης μας κάτω, γιατί μετά το γεμίσουμε. Έτσι, λοιπόν, πάμε. Παίρνουμε την κόλλα μας. Τώρα, αν είσαστε πάρα πολύ έμπειροι με τη σιλικόνη, κολλήστε το με σιλικόνη. Εγώ προτιμώ αυτή γιατί είναι πιο εύπλαστη και μπορώ να, αν γίνει κάποιο λάθος και δεν το κολλήσω σωστά, να έχω τη δυνατότητα να το κουνήσω. Βάζω αυτό μέσα και έχω τη δυνατότητα να το πλάσω. Γι' αυτό δεν βάζω σιλικόνη. Να το. Τώρα λοιπόν το βάλαμε πολύ καλά. Εκεί. Πιέζουμε και τα ποδαράκια εδώ να κολλήσουν καλά. Έτσι εδώ μέσα. Να το. Εκεί. Και τι κάνουμε τώρα μέχρι να αρχίσουμε να πλέκουμε? Βάζουμε εδώ. Στερεώνουμε λίγο για να μπορούμε να συνεχίσουμε το πλέξιμο. Να μην περιμένουμε να στεγνώσει. Εκεί λίγο. Βλέπετε? Και αυτό με την ησυχία του σε 5 λεπτά θα έχει σταθεροποιηθεί. Μυστικούλη είναι αυτό, μυστικούλη. Λοιπόν, πάμε. Εμείς είχαμε μείνει εδώ. Είχαμε κάνει την πρώτη σειρά από το κόκκινο. Είμαστε λοιπόν εδώ. Θέλουμε άλλη μία σειρά, θα σας τα καθορογράψω μετά, μην ανησυχείτε. Λοιπόν, βάζουμε τον ποντοδείκτη μας εδώ και συνεχίζουμε με τη δεύτερη σειρούλα μας. Εκεί. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε άλλη μια σειρά κόκκινο. Όλο γύρω-γύρω, χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις. Μία σειρούλα ακόμη κόκκινο. Μόλις φτάσουμε στον ποντοδείκτη, θα βάλουμε 2 σειρούλες μαύρο, γιατί θα είναι η ζώνη του. Και μετά θα συνεχίσουμε με άλλες 2 σειρούλες κόκκινες, μέχρι να αρχίσουμε να κλείνουμε την κοιλιά του. 2 σειρούλες κόκκινες. Να ολοκληρώσουμε δηλαδή αυτή τη σειρά μας. Και φτάσαμε στον ποντοδείκτη μας. Το βγάζουμε. Τι έχουμε πει? Την τελευταία κίνηση την κάνουμε με το χρώμα που θέλουμε να βάλουμε. Το μαύρο. Ερχόμαστε εδώ, περνάμε μέσα αυτό. Το κόκκινο δεν το κόβουμε γιατί θα το ξαναχρησιμοποιήσουμε 2 σειρές πιο πάνω. Οπότε είμαστε εντάξει, δεν χρειάζεται, θα το τραβήξουμε να το πάμε. Ωραία, βάλαμε και το μαύρο μας. Βάλουμε. Αν και δεν χρειάζεται, γιατί φαίνεται από που ξεκινάει, αλλά εμείς θα τον βάλουμε. Λοιπόν, και θα μου κάνετε τώρα 2 σειρούλες μαύρες. Έτσι και ανοίγω, να συνεχίσουμε με το κόκκινο. Άσαμε στον ποντοδείκτη, κάναμε τις 2 σειρούλες τις μαύρες. Φτάσαμε στον ποντοδείκτη και τώρα τι κάνουμε? Μπαίνουμε μέσα, παίρνουμε και ολοκληρώνουμε με το κόκκινο. Ωραία. Τώρα λοιπόν θα μου κάνετε 2 σειρές κόκκινες. Να βάλουμε το ποντοδείκτη μας στον τελευταίο πόντο και πάμε να κάνουμε τώρα 2 σειρούλες κανονικά κόκκινες. Αυτό εδώ το μαυράκι θα το κόψουμε να μην μας ενοχλεί και μετά θα το στερεώσουμε από μέσα πάνω στο μαύρο. Θα το κάνουμε μετά αυτό. Πάμε να κάνουμε πρώτα τις 2 σειρούλες τις κόκκινες, έτσι, και ανοίγω.
Κάναμε τις δύο μας σειρούλες τις κόκκινες και πάμε τώρα να αρχίσουμε τα κλεισιματάκια μας. Δηλαδή στην ουσία έχουμε κάνει 2, 4, 6 σειρές ίσχυες, έτσι. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τα κλεισιματάκια μας. Που είχαμε μείνει στα ανοίγματα, αν θυμάστε καλά, ήμασταν 4 και άνοιγμα. Μέχρι εκεί είχαμε φτάσει τις αυξήσεις μας. Άρα από πού ξεκινάμε να κλείνουμε? Από το 4 πάλι, έτσι. Από όπου σταματήσαμε τις αυξήσεις, από εκεί ξεκινάμε τις μειώσεις. Άρα 4 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4. Το έχουμε κάνει πολλές φορές μαζί και είμαι σίγουρη ότι το ξέρετε. Και 2 μαζί. Πάμε πάλι. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί μέχρι το τέλος της σειρούλας μας, μέχρι τον ποντοδείκτη μας, όπου στον ποντοδείκτη μας θα πρέπει να πέφτει το κλείσιμο, έτσι, πάντα. Είπαμε για να είναι σωστή η σειρούλα μας. Εδώ λοιπόν είχαμε 36 πόντους και τώρα θα μας έχουν μείνει 30, έτσι. Λοιπόν, συνεχίστε μου μέχρι το τέλος της σειράς και ανοίγω, έτσι. Usαμε λοιπόν το 4 και κλείσιμο και πάμε τώρα στο 3 και κλείσιμο. Είμαστε εδώ. Πάμε. Λοιπόν, 1, θα σας καθαρογράψω το χαρτάκι και ο Παναγιώτης σας το έχει από πάνω. Μην ανησυχείτε καθόλου. Δηλαδή, αν δεν θέλετε να μ' ακούτε, μπορείτε να το βλέπετε. Ή αν δεν θέλετε να ενοχλείτε κάποιον που είναι στο ίδιο δωμάτιο. Θα το βλέπετε από πάνω και θα το συνεχίσετε. 3 και κλείσιμο. Πάμε πάλι. 1, 2, 3 και κλείσιμο. Αυτό θα μου το κάνετε μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Λοιπόν, πάμε στο 2 και κλείσιμο τώρα, εδώ. 1, ακριβώς το ίδιο κάνουμε, απλώς μειώνουμε τώρα. 2 και κλείσιμο. Πιάνουμε αυτό και αυτό μαζί, τα κλείνουμε και τα πλέκουμε. Έτσι λοιπόν, 2-2 μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Ο μπιλάκος μας στέκεται και όρθιος, τον είδατε? Τι ωραίος που είναι. Να τους. Λοιπόν, τώρα που φτάσαμε στα 2 και κλείσιμο και τα τελειώσαμε, είναι ευκαιρία να αρχίσουμε να γεμίζουμε όλη την κυλίτσα του. Αλλά η κυλίτσα του θα πρέπει να είναι αρκετά γεμάτη, έτσι, γιατί ο Άγιος Βασίλης μας είναι χοντρούλης. Λοιπόν, θα μου το γεμίσετε πολύ πολύ καλά μέχρι επάνω, έτσι. Θα του βάλετε μπόλικη γέμιση. Μην την τσιγκουνευτείτε, βάλτε. Όχι τόσο που να αρχίσει να βγαίνει απ' έξω, αλλά πάντως να είναι γεμάτη η κυλίτσα του. Καλά και κάτω, εκεί να μπουν και στην κάτω μεριά, έτσι. Θέλω να μου το γεμίσετε πολύ καλά. Και ανοίγω. Τον γεμίζω κι εγώ. Θα τον δούμε γεμισμένο. Κοιτάξτε τι ωραία που στέκεται ο μπιλάκος μας. Δεν είναι υπέροχος? Στέκεται μόνος του. Έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να ολοκληρώσουμε το σωματάκι, να αρχίσουμε το κεφαλάκι. Έτσι. Λοιπόν, πάμε κάτω. Αλλά μου άρεσε, ήθελα να σας το δείξω που στέκεται μόνος του. Λοιπόν, είχαμε μείνει, ένα λεπτό γιατί εδώ το τράβηξαν πολύ, να μην μας κοπεί, ωραία. Είχαμε μείνει στο 2 και κλείσιμο. Τώρα λοιπόν πάμε, το βάλαμε εδώ, ωραία, είμαστε έτοιμοι, στο 1 και κλείσιμο. Δηλαδή 1 και κλείσιμο. Εδώ λοιπόν τελειώνοντας αυτή η σειρούλα θα έχουμε 12 πόντους, έτσι. Ωραία. Πάμε γύρω-γύρω να κάνουμε το κλείσιμό μας στο τελευταίο. 1 και κλείσιμο. Έτσι θα μου το πάτε μέχρι το τέλος της σειράς. Εδώ λοιπόν έχουμε φτάσει στο κλείσιμο, αλλά είπαμε ότι επειδή θα αλλάξουμε χρώμα, την τελευταία κίνηση την κάνουμε με το καινούριο χρώμα. Έτσι. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κάνουμε μία σειρούλα, εδώ έχουμε 12 τώρα, έτσι. Πάμε να κάνουμε μία σειρούλα με 12. Να του κάνουμε λίγο, λεμουδάκι, λίγο. Μία σειρούλα λαιμό. Λοιπόν, πιάνουμε και αυτό λίγο. Ωραία. Και πάμε να κάνουμε μία σειρούλα με τον μπέζ. Να σας πω κάτι, να κόψουμε λίγο το κόκκινο να μην μας ενοχλεί, γιατί δεν θα το ξαναχρειαστούμε.
Εκεί. Να τα αφήσουμε το κόκκινο στην άκρη γιατί μας μπέρδεψε. Λοιπόν, και ξέρετε τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Να δέσουμε αυτό με αυτό, που δεν το χρειαζόμαστε και αυτό, για να το στερεώσουμε. Βλέπετε, να το. Οπ. Οπότε αυτά τώρα δεν φεύγουν. Μια χαρά. Τα χώνουμε και μέσα και τα εξαφανίζουμε. Και πάμε τώρα με την ησυχία μας, που δεν μας ενοχλεί πια το κόκκινο, να κάνουμε μια σειρά με 12 για να ξεκινήσουμε το κεφαλάκι. Γύρω-γύρω με 12. Δώσαμε λοιπόν 12 σειρούλες γύρω-γύρω και πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το κεφαλάκι. Αλλά πριν ξεκινήσουμε το κεφαλάκι, εδώ είμαστε κομπλέ, οπότε μπορούμε να βγάλουμε τις καρφίτσες, δεν χρειάζονται πια. Έτσι, ωραία. Να το δούμε και πώς είναι εκεί, εδώ ανάμεσα από τα πόδια του. Α, να το. Ωραία. Λοιπόν, πάμε τώρα να ξεκινήσουμε το κεφαλάκι του. Έτσι. Κάναμε λοιπόν τα 12 για το λαιμούλι του και πάμε τώρα να φτιάξουμε το κεφαλάκι του. Πάμε να κάνουμε τις αυξήσεις μας. Ένα μόνο του, 2 μαζί. Ένα μόνο του, 2 μαζί, μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το πάτε έτσι. Επόμενη σειρούλα, 2 μόνο τους, 2 μαζί. 1, 2, 2 μαζί, στην ίδια τρυπούλα. 1, 2, 2 μαζί στην ίδια τρυπούλα, μέχρι το τέλος της σειράς μας. Στην επόμενη σειρούλα κάνουμε 3 μόνα τους. 1, 2, 3 μόνα τους και 2 μαζί. Και θα έχουμε 30 πόντους στο τέλος αυτής της σειράς, έτσι, εντάξει. Εάν μου τα κάνετε σωστά και τελειώνετε σε 2 μαζί, δεν χρειάζεται να μετράτε. Εάν όμως μπερδεύεστε, πρέπει να μετρήσετε τους πόντους, έτσι. Λοιπόν, μέχρι το τέλος της σειράς, 3 μόνα τους, 2 μαζί. Και στην τελευταία μας αύξηση, 4 μόνα τους. 1, 2, 3, 4 μόνα τους και 2 μαζί. Σε αυτή τη σειρούλα έχουμε 36 πόντους και είναι το φαρδύτερο σημείο του κεφαλιού μας, έτσι. Λοιπόν, 4 μόνα τους. 1, 2, 3, 4 μόνα τους και 2 μαζί, στην ίδια τρυπούλα. Έτσι λοιπόν θα μου το πάτε και αυτό μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Και έχουμε ολοκληρώσει τις αυξήσεις μας. Τελειώσαμε λοιπόν τις αυξήσεις μας. Τι κάνουμε εδώ? Παίρνουμε τον ποντοδείκτη μας από εδώ. Τον βάζουμε εδώ, όπως έχουμε πει είναι πονηριά αυτή. Και χωρίς τώρα να μετράμε πια, κάνουμε 4 σειρούλες ίσχυες γύρω και μετράμε από εδώ και πάνω. Αφού έχουμε κρατήσει τον τελευταίο πόντο, ξέρουμε από πού ξεκινάμε. Οπότε κάνουμε 4 σειρούλες με τους 36 πόντους, όπως είναι. Χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις, έτσι. Κάντε μου τις 4 σειρούλες και ανοίγω. Ξεκινάμε λοιπόν να μετράμε από εδώ. 1, 2, 3 και αυτός εδώ 4. Βλέπετε, 1, 2, 3, 4. Βγάζουμε από εδώ το ποντοδείκτη. Τον βάζουμε εδώ γιατί θα αρχίσουμε να κλείνουμε τώρα. Και τι κάνουμε τώρα? Μπορούμε να γεμίσουμε, να βάλουμε το ποντοδείκτη, ωραία, εκεί. Λοιπόν, τραβάμε λίγο αυτό να μας φύγει. Εκεί, μπορούμε να γεμίσουμε το λεμουδάκι του εδώ, βλέπετε. Τώρα είναι η κατάλληλη στιγμή να γεμίσουμε το λαιμό του. Για να στείνεται ωραίο το κεφαλάκι μας. Θα μαζέψουμε αυτό από εδώ, να μην μας ενοχλεί. Ωραία. Βλέπετε. Χωράει λίγο ακόμα. Σηκώθηκε ο λαιμός του.
Αφού λοιπόν τελειώσαμε με το λεμουδάκι, τώρα και να κλείσει λίγο το κεφαλάκι μπορούμε να το γεμίσουμε. Αυτό θέλαμε. Μέχρι που σταματήσαμε τα ανοίγματα? Μέχρι το 4. Άρα πάμε αντίθετα τώρα. Κλείνουμε κάθε 4. Άρα 1, 2, 3, 4 και τους επόμενους 2 πόντους μαζί. Κάνουμε το αντίθετο από τις αυξήσεις. 1, 2, 3, 4 και τους επόμενους 2 πόντους μαζί. Έχουμε δείξει πώς κλείνουμε όταν πλέκουμε αμιγκουρούμι, έτσι. Παίρνουμε τους μπροστινούς τους πόντους. Λοιπόν, έτσι μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το πάτε. 4 και κλείσιμο, 4 και κλείσιμο. Πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε 3 και κλείσιμο. 1, 2, 3 και τα άλλα 2 μαζί. 1, 2, 3 και τα 2 αυτά μαζί. Έτσι λοιπόν θα μου πάτε με 3 και κλείσιμο μέχρι το τέλος της σειρούλας μας. Στην επόμενη λοιπόν σειρούλα μας 2 και κλείνουμε. 1, 2 και τα άλλα 2 πάλι μαζί. Να πιάσουμε και αυτό. Να το πιάσαμε. 1, 2 και αυτά τα 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς και στο σημείο αυτό θα γεμίσουμε το κεφαλάκι όσο μπορούμε, έτσι. 1, 2 και 2 μαζί. Εδώ λοιπόν θα μου γεμίσετε το κεφαλάκι καλά καλά. Όχι υπερβολικά, να βγει απ' έξω το τέτοιο, αλλά αρκετά καλά το κεφαλάκι. Εκεί. Και μέχρι κάτω δηλαδή να πάει και λίγο στο λεμουδάκι. Το χεράκι μας ας πάει λίγο πιο κάτω, εκεί. Λοιπόν, γεμίστε το μου καλά και ανοίγω να το κλείσουμε μετά. Εδώ λοιπόν συνεχίζουμε τώρα με 1 και κλείσιμο. 1 και 2 μαζί, κλείνουμε. Εκεί. Πιέζουμε και λίγο το μπαμπακάκι να μας ενοχλεί. 1 και τα επόμενα 2 μαζί. Έτσι λοιπόν θα μου το πάτε μέχρι το τέλος της σειράς μας. Έτσι. 1 και 2 μαζί. Εδώ λοιπόν στην τελευταία μας πλέον σειρούλα παίρνουμε και κλείνουμε 2 μαζί και θα έχουμε στο τέλος φυσικά 6 πόντους. 2 μαζί. Αυτόν με αυτόν μαζί. Είναι λίγο εδώ πάντα όταν φτάνουμε στο τέλος είναι λίγο ζωρικό. Λοιπόν 2 μέχρι το τέλος. Ωραία, το τραβάμε. Το κόβουμε. Βγάζουμε αυτό. Το σφίγγουμε. Το περνάμε σε μια βελονίτσα και κλείνουμε την τρυπούλα μετά. Βγάλουμε λίγο από εδώ για να περάσει πιο εύκολα. Ψυχραιμία. Θα την περάσουμε. Πέρασε. Λοιπόν, πάμε εδώ τώρα και περνάμε 1-1 και σφίγγουμε. Σφίγγουμε. Εκεί, να κλείσει καλά και άλλη μία εδώ. Ωραία. Βάλουμε και μία εδώ. Ας βάλουμε και μία εδώ. Ωραιότατα. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Το περνάμε από μέσα. Το βγάζουμε κάπου εδώ. Το ξαναβάζουμε στην ίδια τρυπούλα.
Πού είναι το πίσω μέρος? Εδώ. Το ξαναβγάζουμε λίγο εδώ. Και άλλη μία φορά και το φέρνουμε πίσω, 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 εκεί που έχουμε την ένωση. Λοιπόν, εδώ τώρα έχουμε τελειώσει. Ωραιότατα. Το κόβουμε. Και τελείωσε το κεφαλάκι μας. Λοιπόν, πάμε τώρα να του φτιάξουμε το σκούφο του. Πάμε λοιπόν στο σκούφο. Είπαμε ότι αυτό το νηματάκι, επειδή είναι λίγο περίεργο, θα το ξεκινάω αλλιώς για να μην μας μαδάει. Αυτή είναι το στερέωμά μας. Κάνουμε 1, 2 πόντους και μέσα στον πρώτο πόντο μπαίνουμε και κάνουμε 6. 1, 2, να σφίξουμε λίγο, ωραία. 2, τι έχω πάρει εδώ, κάτι έχω εδώ. 3, μέσα στον ίδιο πόντο, έτσι. 3, 4, πιάνουμε και το ρουξουνάκι, 5, 6 και έτσι δεν μας μαδάει. Τι να κάνουμε, δεν γίνεται αλλιώς. Λοιπόν, τι κάνουμε εδώ. Έχουμε 6 πόντους. Πάμε να τους διπλασιάσουμε, να τους κάνουμε 12. Μπαίνουμε λοιπόν μέσα στον πρώτο μας πόντο με πολύ προσοχή, γιατί η πρώτη σειρά είναι λίγο βασανιστική. Είναι εδώ ο πρώτος πόντος. Να μπούμε μέσα, να τον πιάσουμε καλά. Μπήκαμε. Λοιπόν, 1, 2, 3, καλά, εκεί. 3, 4, πάμε εδώ, 5, 6, 7, εδώ μπήκαμε, εδώ είναι. 7, προσέχετε πάρα πολύ τους πόντους στην πρώτη σειρά. 8, 9, 10 και στο ποντοδείκτη μας οι 2 τελευταίοι. Να το βγάλουμε. Ωραία. 11 και 12. Λοιπόν, τι θα μου κάνετε τώρα? Βάζουμε αυτό εδώ μπροστά και θα μου κάνετε άλλες 2 σειρούλες. Εδώ τον βάζουμε. Και κάνουμε άλλες 2 σειρούλες με 12. Προσεκτικά, μη μου χάνετε πόντους. 1, 2, προσεκτικά. Αν δεν τους βλέπετε, ξέρετε τι θα κάνετε. Θα μου το κάνετε έτσι. 2, 3, 4. Βλέπετε. Έτσι φαίνονται. 5. Μόνο αν το κάνετε έτσι θα τους βρείτε. 6. 7. 8. 9. Το πήραμε. 8. Ναι, εδώ είναι. 9. 10. 11. 12 και άλλη μία σειρούλα πάλι με 12. Κάναμε την πρώτη σειρούλα, πάμε να κάνουμε και τη δεύτερη με 12. Λοιπόν, κάναμε 1-2 σειρούλες με 12, το βγάζουμε τώρα αυτό από εδώ και το βάζουμε εδώ. Και πάμε τώρα να κάνουμε 1 μόνο του, 2 μαζί, να τα κάνουμε 18. 1 μόνο του, τώρα είναι πιο εύκολα τα πράγματα, παιδιά, ήταν η αρχή. 2 μαζί.
1 μόνο του, 2 στην ίδια τρυπούλα, 1 μόνο του, 2 στην ίδια τρυπούλα, 1 μόνο του, 2 στην ίδια τρύπα. Αυτό θα έχουμε εδώ 18 πόντους στο τελείωμα της σειράς μας. Αφού λοιπόν τελειώσουμε αυτή τη σειρούλα, 1 μόνο του, 2 μαζί, 1 λεπτό να τελειώσουμε. Ωραία. Πάμε να κάνουμε και τα 2 μαζί στον τελευταίο πόντο. Θα μου κάνετε μετά με τον ίδιο τρόπο 2 σειρές με 18 πόντους. 2 μαζί εδώ, λοιπόν. Εδώ λοιπόν θα βάλουμε τον ποντοδείκτη μας λοξά όπως έχουμε μάθει και θα μου κάνετε 2 σειρούλες με 18 πόντους, έτσι. Ωραία, αυτό. Κάναμε λοιπόν τις 2 σειρούλες από πάνω με τα 18, το βγάζουμε αυτό από εδώ. Το βάζουμε εδώ και πάμε να κάνουμε τώρα 2 μόνα τους και 2 στην ίδια τρύπα. Και θα έχουμε 24 βέβαια, έτσι. 1, 2 μόνα τους και ένα άνοιγμα 2 στην ίδια τρυπούλα εδώ. Πάμε μέχρι το τέλος έτσι. 2 μόνα τους, 2 στην ίδια τρυπούλα. Τα κάναμε λοιπόν 2 μόνα τους, 2 στην ίδια τρυπούλα. Βγάζουμε αυτό από εδώ, το βάζουμε πάλι εδώ. Εκεί να το περάσουμε καλά και από τα 2, εκεί, έτσι. Και πάμε να κάνουμε τώρα 2 σειρούλες με τα 18 όπως τα έχουμε, έτσι. Παιδιά, όχι 18. 24 έχουμε εδώ, έτσι. Μην μπερδευτούμε, ναι. Με τους 24. Τους 18 τους κάναμε. Τώρα πάμε να κάνουμε 2 σειρούλες με το 24. Γιατί έχουμε 2 που κάναμε και 2 μαζί 4. 4, 6, 24. Εδώ τώρα λοιπόν είμαστε στους 24 πόντους. Πάμε να κάνουμε 2 σειρούλες ίσχυες με τους 24 πόντους. Έτοιμοι λοιπόν. Βγάζουμε αυτό από εδώ. Το βάζουμε εκεί. Και πάμε στην επόμενη σειρούλα μας. Πάμε λοιπόν τώρα στα 3 και αύξηση 1, 2, 3 και 2 μαζί στον ίδιο πόντο. Θα έχουμε 30 πόντους στο τέλος, εδώ, σε αυτή τη σειρούλα μας. 1, 2, 3, 2 μαζί στον ίδιο πόντο. Έτσι λοιπόν μέχρι το τέλος της σειράς και θα έχουμε 30 πόντους. Τελειώσαμε λοιπόν και τα 3 και 2 μαζί την αύξησή μας. Βγάζουμε αυτό το ποντοδείκτη από εδώ, όπως έχουμε πει. Τον βάζουμε εδώ και κάνουμε 2 σειρούλες. Πιάνουμε για τα 2 εκεί. Και κάνουμε τώρα 2 σειρούλες ίσχυες με τους 30 πόντους. Για να μεγαλώσει η σκούφια μας, έτσι. 2 σειρούλες όλο ίσια. Χωρίς αυξήσεις, χωρίς μειώσεις. Λοιπόν, κάναμε και τις 2 σειρούλες με τους 30 πόντους και τώρα βγάζουμε αυτό από εδώ, το βάζουμε εδώ και κάνουμε 4 και αύξηση τώρα. Οπότε θα έχουμε τώρα 36. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. 1, 2, 3, 4 και 2 μαζί. Μέχρι το τέλος της σειράς θα μου το πάτε έτσι. Και θα έχουμε 36 πόντους. Τελειώσαμε τη σειρούλα με τις αυξήσεις. Εδώ δεν το βγάζουμε γιατί θα κάνουμε μόνο μία σειρά με 36 πόντους ίσια. Οπότε δεν χρειάζεται να βγάλουμε τον ποντοδείκτη. Θα κάνουμε μία σειρά όλο ίσια μέχρι τον ποντοδείκτη. Και πάμε τώρα να κάνουμε την τελευταία μας αύξηση. 5 μόνα τους και 2 μαζί. Είναι η τελευταία αύξηση. 2, 3, 4, 5 μόνα τους και 2 στον επόμενο πόντο μαζί. Έτσι λοιπόν άλλη μια φορούλα. 1, 2,
3, 4, 5 και στον επόμενο πόντο 2 μαζί. Έτσι θα μου πάτε μέχρι το τέλος σειράς και θα έχουμε 42 πόντους τώρα. Λοιπόν, τώρα είμαστε στην τελευταία μας αύξηση, στον τελευταίο πόντο δηλαδή. Επειδή όμως θέλουμε να κάνουμε μία σειρούλα λευκό για το καπελάκι του, δεν το ολοκληρώνουμε με το κόκκινο, το δεύτερο πόντο της αύξησης. Παίρνουμε το λευκό μας και το ολοκληρώνουμε με το νήμα που θέλουμε να αλλάξουμε. Έτσι, πάντα αυτό κάνουμε. Λοιπόν, πιάνουμε και λίγο εδώ την ουρίτσα και πάμε τώρα να κάνουμε μία σειρούλα με άσπρο, χωρίς αυξήσεις, με τους 42 πόντους. Όπα, λάθος πήρα. Ένα λεπτό, παιδιά, γιατί πήρα το λάθος. Το μεγάλο θέλω. Εκεί. Λοιπόν, και πάμε τώρα να κάνουμε μία σειρούλα ίσια με τους 42 πόντους με το άσπρο. Τελειώσαμε λοιπόν και τη σειρούλα με το λευκό. Μπαίνουμε εδώ, κάνουμε ένα βουβό. Μπαίνουμε και εδώ, κάνουμε άλλο ένα βουβό για να το στρώσουμε και το κόβουμε. Εκεί. Το περνάμε μέσα και το στερεώνουμε, έτσι, καλά. Εκεί. Να το πάμε και λίγο πιο πέρα. Αν και είναι στερεωμένο τώρα, δεν έχει ανάγκη, αλλά άστο, πάμε λίγο πιο εκεί. Λοιπόν, κόβουμε και αυτό και έχουμε τελειώσει τη σκούφια του. Πάει και αυτό. Νάτι. Λοιπόν, αυτό είναι το πίσω του και αυτό είναι το μπρος του. Νάτος μας, ο Άγιος Βασίλης μας. Νάτι και η σκούφια του. Κούκλος δεν είναι. Καλά χωρίς μάτια τώρα, όματος είναι, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, πάμε τώρα να του κάνουμε τη μύτη του τσάκα για να του τη βάλουμε. Και μετά έχουμε μόνο τα χεράκια του. Και να βάλουμε τα μουσια του και τα τέτοια του. Έτσι. Λοιπόν, η μύτη του είναι πολύ απλή. 4 πόντι είναι. Πιάνουμε αυτό, το βάζουμε εδώ για να ξεκινήσουμε, το σφίγγουμε και κάνουμε 2 όπως έχουμε μάθει στα ντόλτσα. 1 και ένα 2 και πάμε τώρα στο πρώτο μέσα, εδώ και κάνουμε 4 πόντους. 1 στην ίδια τρυπούλα. 2 3 4 και πάμε στην πρώτη θηλίτσα και σφίγγουμε. Αυτή λοιπόν τώρα είναι η μύτη μας. Λοιπόν, πάμε να το σφίξουμε και να το κόψουμε. Ωραία. Το τραβάμε κάτω. Με αυτά τα 2 ρουξουνάκια που έχουν μείνει, τα σφίγγουμε εδώ, τα βάζουμε μέσα για να παχύνει λίγο η μύτη μας. Εκεί. Βλέπετε τι κάνω. Την πιέζω. Βάζουμε κολλίτσα. Μπόλικη. Ωραία. Και πάμε τώρα να του κολλήσουμε τη μύτη. Εγώ λέω ότι εδώ είναι καλά. Εκεί. Άστο τώρα εδώ να κάτσει, να ξεκουραστεί μέχρι να κολλήσει η μύτη του. Λοιπόν, και πάμε εμείς τώρα να του φτιάξουμε τα χέρια του. Πάμε να του φτιάξουμε τα χεράκια του. Λοιπόν, κάνουμε ένα στερέωμα εδώ. 2 πόντους. Και μπαίνουμε σε αυτόν εδώ τον πρώτο πόντο που κάναμε και κάνουμε μέσα 6. Αλλά για να μην μπερδευτούμε που θα πατήσουμε μετά, εδώ για να ξεχωρίσουμε την πρώτη θηλίτσα μας, βάζουμε ένα τέτοιο, για να είμαστε σίγουροι. 1, 2, 3,
4, 5, 6. Εντάξει. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε. Έχουμε 6, θέλουμε να τα κάνουμε 8. Άρα θα βάζουμε 2 μόνους τους και 2 στον ίδιο πόντο. Οπότε θα γίνουν 8. Θα προσθέσουμε, θα κάνουμε δηλαδή 2 αυξήσεις. Ξέρουμε λοιπόν ότι θα πατήσουμε εδώ. Ο πρώτος μας πόντος είναι αυτός. Άρα εδώ εμείς πάμε και βάζουμε στο τέλος, όπως έχουμε μάθει πάντα, τον ποντοδείκτη μας. Ένα λεπτό να τον βρούμε, τον πόντο. Αυτός είναι. Τον βάλαμε. Ωραία. Εκεί. Τώρα λοιπόν αυτός είναι ο πρώτος μας πόντος. Πάμε τώρα. 1. Το γυρίζουμε λίγο έτσι για να βλέπουμε. 2 μόνους τους. Και 2 μαζί στον επόμενο πόντο. 1. 2. Πάμε πάλι. 1. 2 μόνοι τους. Και 2 στον ίδιο πόντο. Και τους κάναμε 8 τώρα. Πατήσουμε καλά, να πιάσουμε και τα 2. Ωραία, τα πιάσαμε. 1, 2. Τώρα λοιπόν έχουμε 8 πόντους. Με αυτούς τους 8 πόντους λοιπόν πάμε μία σειρούλα ίσια με τους 8 πόντους. Έτσι. Εκεί το γυρίζουμε λίγο για να βλέπουμε καλά. Έτσι, να βλέπουμε τους πόντους μας. Και πάμε τώρα στον πρώτο πόντο και κάνουμε γύρω-γύρω 8 πόντους χωρίς αυξήσεις. Έχουμε φτάσει λοιπόν στον 8ο πόντο. Και τι γίνεται τώρα, βγάζουμε αυτό και πάμε να κάνουμε τον 8ο, αλλά δεν θα τον ολοκληρώσουμε. Μόλις φτάσουμε εκεί θα βάλουμε το κόκκινο, γιατί αυτό είναι το χεράκι του. Αυτό εδώ τώρα είναι το μπλουζάκι του. Το μανίκι του. Οπότε συνεχίζουμε τώρα με αυτό. Και κάνουμε 2 μαζί, 2 μόνα τους και 2 κλείσιμο. Δηλαδή ξαναγυρνάμε στους 6 πόντους. Δηλαδή 1, 2, προσπαθούμε να πιάσουμε λίγο και αυτό. Και ένα κλείσιμο εδώ. Ένα. Να το κόψουμε λίγο αυτό να μας ενοχλεί. 2. Και ένα κλείσιμο τους 2 αυτούς μαζί. Και τελειώσαμε. Έχουμε ξανακάνει δηλαδή 6 πόντους. Κόκκινους. Ωραία. Τώρα επειδή λοιπόν θέλουμε να κάνουμε 7, να το σκουντήσουμε αυτό να μπει μέσα λίγο, ένα λεπτό. Για να μας ενοχλεί, όχι τίποτα άλλο. Και το χρειαζόμαστε, θα παχύνει και το χεράκι του. Εκεί. Επειδή τώρα θα κάνουμε 7 σειρές με τους 6 πόντους. 6-7 πόσο μας κάνει? 42. Για να μην μετράμε λοιπόν κάθε σειρά, πάμε να κάνουμε λοιπόν 42 πόντους με το κόκκινο. Λοιπόν, γύρω 42 πόντους. Τρέχουμε λοιπόν τους 42 πόντους, περνάμε αυτό από εδώ, το σφίγγουμε και το κόβουμε αρκετά μακρύ γιατί θα χρειαστεί να το ράψουμε, έτσι. Το τραβάμε προσεκτικά γιατί μαδάει εκεί. Πάλι καλά, δεν μάδισε αυτή τη φορά. Λοιπόν, και έχουμε ετοιμάσει τώρα τα 2 χεράκια του, να τα... Πάμε τώρα, μόλις ανοίξω πάλι το βίντεο, πάμε να ράψουμε τα χεράκια του εδώ, εκεί, να βάλουμε και τα ματάκια, να βάλουμε και το μουστάκι του και το μουσ του και ο Άγιο Βασιλάκος μας είναι έτοιμος, δεν είναι πολύ όμορφος και μεγαλούτσικος, έτσι, χορταστικός. Λοιπόν, ετοιμάστε μου τα 2 χεράκια και ανοίγω να τον ολοκληρώσουμε. Και ήρθε η ώρα να το στολίσουμε. Λοιπόν, πάμε πρώτα να του βάλουμε τα χεράκια του κάπου εδώ.
Έτσι, τα στερεώνουμε τα χεράκια καλά. Άλλη μία φορούλα. Εκεί, καλά. Περνάμε από μέσα, βγαίνουμε πίσω όπως έχουμε πει. Εκεί. Ξαναμπαίνουμε μέσα, ξαναβγαίνουμε κάπου πιο πέρα και κάπου πιο πέρα για να το στερεώσουμε καλά. Και μετά το κόβουμε. Έτσι λοιπόν θα στερεώσουμε τώρα και το άλλο χεράκι. Που λοιπόν του βάλαμε και τα χεράκια του, πάμε να του βάλουμε τα ματάκια του. Τα ματάκια του θα τα βάλουμε κοντά. Βέβαια θα φέρω να βάλουμε και κολλίτσα. Νομίζω εκεί είμαστε ωραίοι, Δεν είναι όμορφος, έτσι. Ναι, είναι πολύ γλυκούλης. Πάω να φέρω λίγη κόλλα να του βάλουμε. Αφού βρήκα που θα τα βάλουμε, βάζουμε λίγη κολλίτσα εδώ και το βάζουμε μέσα. Εκεί. Πάμε και από την άλλη. Λίγη κολλίτσα και το βάζουμε μέσα. Οκ. Πάνε και τα ματάκια του. Λοιπόν, πάμε να του φτιάξουμε τα φρύδια του τώρα. Μετά θα του κάνουμε τα μουσια. Λοιπόν, στα φρύδια έβαλα λίγο γουνάκι, έτσι. Και πάμε εδώ, για να μην φαίνεται ο κόμπος. Να δούμε πού θα τα βάλουμε. Τα βάλουμε εκεί. Τραβάμε τον κόμπο μέσα, είδατε. Και πάμε να του κάνουμε τα φρύδια του. Παίζουμε έτσι. Εντάξει, παχιά φρύδια, πόσο παχιά όμως, μια χαρά είμαστε νομίζω. Εκεί. Πάμε τώρα από εδώ, να του κάνουμε και τα από εκεί φρύδι του. Καλά είμαστε εδώ. Ωραία. Του κάναμε και τα φρυδάκια του. Βάζουμε τώρα, να βγάλουμε λίγο το καπέλο για να το στερεώσουμε. Εκεί. Εκεί. Και άντε, άλλη μία εδώ. Και το κόβουμε και βάλαμε και τα φρύδια. Ξαναβάλουμε το καπέλο εδώ, μην κρυώνει. Εκεί. Λοιπόν, το βάλαμε και το καπέλο. Τώρα λοιπόν, έχουμε να βάλουμε και την εγγράφα στη ζώνη πριν βάλουμε τα μουσια. Ναι, πάμε να την... Έχω βάλει ένα κομματάκι κρυσταλλάκι διπλό για να κάνουμε τον μπροστινό της ζώνης του. Όλα αυτά που βλέπετε θα περιέχονται στο kit στις ποσότητες που πρέπει, έτσι. Δηλαδή μην αγχώνεστε επειδή χρησιμοποιούμε υλικά, θα τα χρησιμοποιήσουμε στην ποσότητα που θα τα χρειαστούμε. Εκεί. Λοιπόν. Και πάμε τώρα εδώ. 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 Ξεπεράσουμε πάνω. Εδώ. Εδώ. Να βγούμε εδώ. Ωραία. Εκεί και τι κάνουμε τώρα. Πάμε μία εδώ. Μία ολόκληρη εδώ. Για να γίνει λίγο πιο παχιά η ζωνούλα μας. Μία ολόκληρη εδώ. Και εδώ θα κάνουμε τη βούκλα από τη ζώνη. Γιατί την έχει σφίξει στην κοιλιά του.
Ωραία. Εκεί. Και ένα εδώ. Και πάμε να φύγουμε τώρα. Λεπτό να τραβήξουμε όμως τα δύο που δεν χρειάζονται. Αυτά είναι, ναι. Οπ. Εκεί. Σημασία στη λεπτομέρεια τώρα. Λοιπόν, πάμε. Ωραία. Το φτάσαμε. Εκεί και το κόβουμε. Και το εξαφανίζουμε. Ωραία. Και ήρθε τώρα η ώρα να κάνουμε τα μουσια του. Λοιπόν, κόβουμε ένα χαρτονάκι, καταρχάς, 10 εκατοστά. Έτσι, να το. Και τι κάνουμε τώρα. Παίρνουμε το γουνάκι μας και το τυλίγουμε. Πολύ, αρκετό γουνάκι. Θα σας έχω εγώ μέσα όσο χρειάζεται. Έτσι. Το τυλίγουμε πολύ καλά πάνω στο χαρτονάκι μας. Για να βγούνε το μουσι του ίσιο και να το κουρέψουμε μετά όσο θέλουμε. Έτσι. Λοιπόν, εκεί. Αρκετά. Να γίνει παχύ. Ωραία. Αν χρειαστούμε κι άλλο, ξανατυλίγουμε φυσικά, έτσι. Λοιπόν, το κόβουμε. Και το κόβουμε και από κάτω. Το πιάνουμε όλα και τα κόβουμε και από κάτω. Οπότε τώρα αυτά, κόψουμε και μερικά ακόμα που μείνανε, ωραία. Αυτά τώρα όλα είναι ίδια. Βλέπετε. Παίρνουμε 3-3 ανάλογα πόσο παχύ θέλουμε το μουσι του και τα περνάμε. Ξεκινάμε από τα μαγουλάκια, από εδώ. Και τα περνάμε, τα διπλώνουμε στα δύο, έτσι. Το περνάμε από μέσα και αυτό μέσα από τη θηλιά. Εκεί. Λοιπόν, παίρνουμε πάλι. Το διπλώνουμε στα δύο. Το περνάμε έτσι. Το πιάσαμε όλο. Δεν το πιάσαμε, νομίζω το τρίτο. Να το, τώρα το πιάσαμε. Και τα περνάμε μέσα από τη θηλίτσα. Πάμε πάλι. Αυτό θα το κάνουμε. Θα μπούμε και σε αυτή τη θηλίτσα. Εκεί. Θέλουμε να είναι παχύ το γέννη του. Και τι θα κάνουμε τώρα. Θα σας πω εγώ τι θα μου κάνετε. Με αυτόν τον τρόπο δηλαδή θα του βάλουμε τα μουσια του. Εκεί. Λοιπόν. Θα μου πάτε. Έτσι μέχρι εδώ. Κανονικά. Σε κάθε πόντο. Καταλάβαμε πώς θα βάλουμε τα μουσια του. Έτσι θα τα βάλουμε. Λοιπόν, κάντε μου αυτή την περιμετρική σειρούλα και ξανανοίγω. Άτος. Έβαλα εδώ και μια σειρούλα από εδώ. 2-3 εδώ και μια σειρούλα κάτω. Τίποτα. Αυτό είναι όλο. Είδατε τι ωραίο που γίνεται με το γουνάκι. Φοβερός, έτσι. Λοιπόν, πάμε να του κάνουμε το μουστάκι. Γι' αυτό άφησα εδώ κενό, Εδώ, κατά από τη μητούλα του, τους 3 πόντους, τους βλέπετε, που τους άφησα κενούς και βάλα δεξιά και αριστερά και μια σειρά από κάτω. Το βάλα γιατί εδώ θα του βάλουμε το μουστάκι του τώρα. Λοιπόν, πάμε πάλι στο χαρτονάκι μας. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Φτάνει. Λοιπόν, εδώ και κόβουμε.
εδώ και κόβουμε και εδώ. Οπότε τώρα έχουμε... Όπα, δεν μου πειράζει, μας έφυγε μια κλωστούλα. Λοιπόν, έχουμε εδώ το μουστάκι του. Τώρα για να το φτιάξουμε πρέπει να βάλουμε ένα κομματάκι εδώ κάτω, να βάλουμε αυτό επάνω και να το δέσουμε. Το κάνουμε μουστακαλί. Εκεί. Γιατί έχουμε και λίγο ψυχαναγκαστική, θέλει λίγο πιο εδώ. Ωραία. Λοιπόν, ωραία. Εκεί. Το περνάμε και αυτό. Έτσι και το δένουμε σφιχτά. Το ένα κομματάκι θα το χρησιμοποιήσουμε για να το ράψουμε. Το πιο μακρύ, ας αφήσουμε εκείνο. Και αυτό εδώ το κόβουμε. Τα κάνουμε 2, έτσι. Και τα κουρεύουμε και λίγο να είναι ίσια, περίπου. Εντάξει, το μουστάκι πια δεν είναι και αλφάδι, αλλά λέμε το. Ωραία. Και το μουστάκι μας είναι έτοιμο. Παίρνουμε λοιπόν τώρα τη βελονίτσα μας και το ράβουμε κάτω από τη μητούλα του. Ωραία. Πάμε λοιπόν εδώ και το στερεώνουμε κάτω από τη μητούλα. Άλλη μία. Εκεί. Και το περνάμε από μέσα και κάνουμε μια θηλίτσα. Το είδατε που το σφιξά. Ωραία. Εκεί. Μπαίνουμε και μέσα και το εξαφανίζουμε. Δεν είναι κούκλος. Λοιπόν, τι άλλο θέλουμε τώρα να κάνουμε. Ο Άγιος Βασίλης μας έχει και στόμα φυσικά, έτσι. Θα βάλουμε μία κουκκιδίτσα εδώ που θα είναι το στοματάκι του και τελειώσαμε, παιδιά. Δεν σας παιδεύω άλλο, αλλά δεν έγινε υπέροχος. Πάμε να φτιάξουμε και το στοματάκι του. Λίγο κόκκινο. Μπαίνω από εδώ. Βγαίνω κάπου εδώ. Τραβάω να φύγει μέσα ο κόμπος. Εκεί. Και κάνω μία πονταρισούλα, ρε παιδιά, 2, εκεί. Ίσα ίσα να φαίνεται λίγο στοματάκι. Λίγο κοκκινάκι δηλαδή ανάμεσα στα μουσια του. Ας μας μπερδευτεί με το άσπρο. Εκεί. Άλλη μία για να φαίνεται. Και νομίζω ότι πρέπει να το εξαφανίσουμε. Ίσα ίσα να... Εμένα με ενδιαφέρει. Ίσα ίσα να φαίνεται ένα κοκκινάκι. Μην χαλάσουμε τα μουσια του. Εκεί. Να το. Βλέπετε. Φαίνεται. Ότι έχει στοματάκι. Δεν είναι χωρίς στόμα. Λοιπόν, πάμε να το εξαφανίσουμε και αυτό. Δεν το εξαφανίσαμε. Το εξαφανίσαμε, ναι, απλώς είχε μείνει ένα χνουδάκι. Πάμε πίσω. Ωραία. Φτάσαμε εκεί που θέλαμε. Το πήγαμε στο σβέρκο του. Λοιπόν, από τώρα να το φτιάξουμε.
Να τους. Τώρα εγώ είπα να του κλαδέψω λίγο τα γένια. Αλλά δεν θέλει ο Παναγιώτης, θέλει να τον αφήσουμε έτσι. Του αρέσει, λέει, καλύτερα με τα γένια κάτω. Οπότε, τι να κάνουμε τώρα, ο Παναγιώτης είναι αυτός, δεν θα του χαλάσουμε χατήρια, τον αφήσουμε ακούρευτο. Δεν έχει μεγάλη πλάκα, ρε παιδιά. Λοιπόν, ο Άγιο Βασιλάκος μας, θα μαζέψουμε λίγο εδώ πάνω γιατί γίνεται ένας χαμούλης. Λοιπόν, ο Άγιο Βασιλάκος μας είναι έτοιμος. Κοιτάξτε τι όμορφος που είναι, δεν είναι κούκλος. Δεν είναι πολύ όμορφος. Παίξαμε πάλι. Λοιπόν, μου είχατε ζητήσει Άγιο Βασιλάκι, γι' αυτό το κάναμε. Νομίζω ότι είναι πανέμορφος. Και του χρόνου να είμαστε καλά, να κάνουμε και άλλα πράγματα. Θα κάνουμε ακόμα. Έχω πάρα πολλά πράγματα χριστουγεννιάτικα ακόμη να σας δείξω. Δεν τελειώσαμε. Έχουμε φεγγάρια, αστέρια, δεν μπορείτε να φανταστείτε. Μπότες. Όχι μπότες, κάλτσες μάλλον. Κάλτσες. Γιατί κάπου πρέπει να βάλουμε και τον πουναμά. Έτσι. Έχουμε πολλά πράγματα ακόμη να κάνουμε. Λοιπόν, αν σας άρεσε, ξέρετε τι θα κάνετε για να μην μείνει παραπονεμένος. Θα κάνετε εγγραφή στο κανάλι οπωσδήποτε, για να δυναμώσει το κανάλι μας, έτσι. Θα πατήσετε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις. Θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook. Και θα υπάρχει από κάτω, μόλις πατήσετε στην περιγραφή, θα υπάρχει το kit. Οπότε μπορείτε να παραγγείλετε όλο το kit. Εγώ θα σας βάλω μέσα ακριβώς ό,τι χρειάζεται για να φτιάξετε τον Άγιο Βασίλη. Δηλαδή δεν θα βάλω επιπλέον πράγματα, θα βάλω μόνο αυτά που χρειάζονται για να φτιάξετε τον Άγιο Βασίλη. Έτσι. Λοιπόν, θα μας βρείτε TikTok, Instagram και Facebook και για όλα τα υλικά θα μπείτε στο site μας pleximoraψimoketiма.gr. Καλά Χριστούγεννα σε όλους μας!